Εύκολες DIY ιδέες τέχνης τοίχου. Η μεταμόρφωση του χώρου διαβίωσής σας δεν χρειάζεται να είναι μια δαπανηρή ή προκλητική προσπάθεια. Με λίγη δημιουργικότητα, μπορείτε να δημιουργήσετε όμορφη τέχνη τοίχου DIY που προσθέτει μια προσωπική πινελιά σε κάθε δωμάτιο. Εδώ είναι μερικές εύκολες ιδέες για να ξεκινήσετε. Μια δημοφιλής επιλογή είναι να δημιουργήσετε έναν τοίχο γκαλερί. Συλλέξτε διάφορα καρέ, δεν χρειάζεται να ταιριάζουν και γεμίστε τα με τα αγαπημένα σας αποσπάσματα, οικογενειακές φωτογραφίες ή ακόμα και σελίδες από vintage βιβλία. Αυτό το εκλεκτικό μείγμα μπορεί να γίνει κομβικό σημείο στο σπίτι σας. Μια άλλη απλή ιδέα είναι να χρησιμοποιήσετε γόσι tape. Αυτή η πολύχρωμη ταινία μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να δημιουργήσετε γεωμετρικά μοτίβα ή να πλαισιώσετε τυπωμένες εικόνες απευθείας στον τοίχο. Είναι μια προσιτή και προσωρινή λύση που μπορεί να προσθέσει μια έκρηξη χρώματος και προσωπικότητας. Εάν αισθάνεστε λίγο πιο περιπετειώδης, δοκιμάστε τις δυνάμεις σας στη δημιουργία ενός πίνακα ζωγραφικής σε καμβά. Δεν χρειάζεται να είσαι επαγγελματίας καλλιτέχνης. Η αφηρημένη τέχνη, με τις πλατιές πινελιές και τα ζωηρά χρώματα, μπορεί να κάνει μια τολμηρή δήλωση. Χρησιμοποιήστε χρώματα που συμπληρώνουν την παλέτα του δωματίου σας για μια αρμονική εμφάνιση. Για μια ρουστικ πινελιά, σκεφτείτε να φτιάξετε έργα τέχνης τοίχου από ανακυκλωμένο ξύλο. Μπορείτε να βάψετε ή να λερώσετε το ξύλο και να τακτοποιήσετε κομμάτια σε ένα μοτίβο για ένα μοναδικό, ανάγλυφο κομμάτι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να προσθέσετε ζεστασιά και χαρακτήρα στο χώρο σας. Η δημιουργία της δικής σας τέχνης τοίχου δεν είναι μόνο ένα διασκεδαστικό έργο, αλλά είναι επίσης ένας τρόπος να εμφυσίσετε τον χώρο σας με προσωπικότητα και στυλ. Εξερευνώντας αυτές τις απλές ιδέες, μπορείτε να βελτιώσετε την αισθητική του σπιτιού σας χωρίς να σπάσετε τα χρήματα.